σημάδια που μπορεί να δείτε ότι έχετε πιθανόν θέμα με το βεντιλατέρ είναι, θα μπορεί να μην δουλεύει το ένα από τα δύο ή και τα δύο. Είναι να σας ανεβάζει τη θερμοκρασία το αυτοκίνητο σε ανηφόρα, με air condition, σε κίνηση ίσως κτλ. Οπότε καλό είναι τότε να κάνετε έναν έλεγχο. Ένας άλλος έλεγχος που μπορεί να γίνει εύκολα είναι να βάλετε το μπροστά το αμάξι και να πατήσετε να ενεργοποιήσετε το κλιματισμό. Τότε θα πρέπει και τα δύο βεντιλατέρ να ξεκινήσουν να δουλεύουν. Και αυτό θα το δούμε στη συνέχεια. Για να κάνουμε έναν γρήγορο έλεγχο των ρευμάτων για τα βεντιλατέρ. Δύο εργαλεία χρειαζόμαστε. Ένα δοκιμαστικό λαμπάκι και ένα γεφυρωματάκι, ένα τζάμπερ από ένα σειρματάκι. Καταρχήν, πιάνοντας το πλήν, δοκιμάζουμε ότι όλες οι ασφάλειες έχουν ρεύμα εδώ στην μπαταρία. Αυτές οι δύο ασφάλειες είναι οι ασφάλειες που δίνουν στο κεφαλάκι ελέγχου το βεντιλατέρ, το οποίο βρίσκεται εδώ από κάτω από την μπαταρία. Δύο μονάδες του βεντιλατέρ. Και εδώ έχουμε τον αισθητήρα, ο οποίος βρίσκεται πάνω στο ψυγείο. Αυτός εκεί κάτω, αυτός εδώ κάτω. Από τον αισθητήρα φύγει μια γραμμή για την πρώτη σκάλα. Εδώ είναι το πλήν. Είναι κοινό και για τα δύο μοτέρ. Φύγει μια γραμμή για την πρώτη σκάλα, διερχόμενη από την ασφάλεια μέσω του control των βεντιλατέρ, δίνει κατευθείαν στους ανεμιστήρες και παίρνουν. Η δεύτερη σκάλα, σε αυτά τα αμάξια που έχουν κλιματισμό δεν μπορούμε να την ελέγξουμε, γιατί ελέγχεται από το αισθητήρα των βεντιλατέρ, αλλά μπορούμε εύκολα να ελέγξουμε την πρώτη σκάλα. Βγάζουμε το βίσμα τραβώντας το αυτάκι προς τα έξω. Από τον αισθητήρα και το φέρνουμε προς τα πάνω. Με το δοκιμαστικό στο πλήν της μπαταρίας δοκιμάζουμε να δούμε σε ποιο από τα πιν έρχεται το ρεύμα. Το ρεύμα πρέπει να έρχεται στο pin 2, αυτό εδώ πέρα, κατευθείαν από την ασφάλεια. Και τώρα το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι pin 2, να γεφυρώσουμε το pin 2 με το pin 1 και βλέπουμε ότι το βεντιλατέρ λειτουργεί. Βραχυχρόνοντας δίνοντας ρεύμα στη δεύτερη σκάλα βλέπουμε ότι δεν υπάρχει τέτοια δυνατότητα, γιατί ελέγχεται από το fan control unit. Άρα το δείχνω άλλη μια φορά, βγάζω στον αισθητήρα το καλώδιο του αισθητήρα, βρίσκουμε ποια επαφή έχει το ρεύμα, είναι η επαφή 2,
και στην ουσία γεφυρώνουμε την επαφή αυτή με αποτέλεσμα να έρθει ρεύμα στους ανεμιστήρες και να δουλέψουν. Πιν 2. Με το πιν 1. Βάλαμε λοιπόν μπροστά τη μηχανή, παρόλο το ψυχικό είναι στις 34, το λάδι είναι στους 37, όπως βλέπουμε στο όργανο. Εάν ενεργοποιήσουμε τον κλιματισμό, και τα δύο βεντιλατέρ ξεκίνησαν να δουλεύουν. Στην πρώτη σκάλα κλείνουμε τον κλιματισμό. Και τα βεντιλατέρ σταμάτησαν. Θα περιμένουμε το αυτοκίνητο να ανεβάσει τη θερμοκρασία. Στη θερμοκρασία λειτουργίας να δούμε τι θα γίνει.